Η Δέσποινα Πιτσιλίδη είναι παντρεμένη με το Φώτη εδώ και 16 χρόνια και μαζί με τα δύο παιδιά τους, Στάθη και Σίλβια, έχουν καταφέρει να χτίσουν μια ήσυχη και άνετη οικογενειακή ζωή, την οποία στεγάζουν σε ένα ευρύχωρο σπίτι στην Αγία Παρασκευή. Ο Φώτης εργάζεται ως διευθυντής προσωπικού σε μια εταιρεία τροφίμων, ενώ η Δέσποινα δουλεύει σε ταξιδιωτικό γραφείο. Θα περάσετε πάρα πολύ ωραία και θα προσέχεις και τον αδερφό σου. Καλά, να ξέρεις όμως ότι είναι τελευταία φορά. Τι λες, μωρέ? Μεγάλωσες τώρα και μας κάνεις και κουμάντο. Προχώρα, σήκω. Σήκω. Τις φίλες σου θα τις ξαναδείς. Εδώ θα είναι, έλα. Πάρ' το σάκο σου. Τι γίνεται τα κορίτσια μου, εντάξει, έτοιμες, ξεκινάμε. Μπαμπά, το είπα και στη μαμά. Είναι η τελευταία φορά που θα πάω. Έλα ρε Σίλβια, τώρα πώς κάνεις έτσι για 2 μέρες εκδρομή? Εμείς είμαστε από τους τυχερούς που λένε. Δεν έχει χρειαστεί ούτε μεγάλες αλλαγές να κάνουμε στη ζωή μας, ούτε να στερηθούμε πράγματα. Εγώ έχω την ίδια δουλειά από τότε που παντρευτήκαμε με τη Δέσποινα και ζούμε σε αυτό το ίδιο σπίτι εδώ και 14 χρόνια. Η ηρεμία της οικογένειας Πιτσιλίδη όμως θα διαταραχθεί ξαφνικά ύστερα από μια πρόσμενη επίσκεψη. Του κύριο Πιτσιλίδη είναι εδώ. Ναι. Τη Σίλβια θέλεις? Είναι στο φροντιστήριο. Όχι, τον κύριο Φώτη Πιτσιλίδη θέλω. Είναι εδώ. Όχι, είναι στη δουλειά. Τι τον θέλεις, είμαι γυναίκα του. Μπορώ να τον περιμένω. Ζητούσε επίμονα το Φώτη. Τέλος πάντων, του τηλεφώνησα και θα έρθει να δούμε τι συμβαίνει. Σε λιγότερο από μία ώρα ο Φώτης βρίσκεται στο σπίτι του, όπου η άγνωστη έφηβη ζητάει να του μιλήσει ιδιαιτέρως. Η συζήτησή τους όμως φαίνεται να αναστατώνει πολύ τον 45χρονο πατέρα. Περίμενε λεπτό, δεν θα αργήσω. Τι έγινε, συμβαίνει κάτι με τα παιδιά? Τι να σου πω ρε Δέσποινα, αυτή η μικρή μου λέει ότι είμαι ο πατέρας της. Τι λες, Φώτη? Ναι, πάω να τρελαθώ, τι να σου πω δηλαδή τώρα δεν... Περίμενε. Υπάρχει περίπτωση αυτό να είναι αλήθεια? Όχι ρε Δέσποινα, για το όνομα του Θεού. Αυτό που συμβαίνει είναι τελείως παράλογο. Πώς είναι δυνατόν να είμαι πατέρας ενός 15χρονου κοριτσιού, αφού είμαι τόσα πολλά χρόνια παντρεμένος με τη Δέσποινα? Η Μαρία ζητάει από τον 45χρονο να τη φιλοξενήσει έστω για μία νύχτα, καθώς έχει φύγει από το σπίτι της μητέρας της και δεν έχει που να μείνει. Η επιθυμία αυτή της 15χρονης δημιουργεί ένταση ανάμεσα στο ζευγάρι. Της είπα να κοιμηθεί εδώ σήμερα, να δούμε που το πάει ρε παιδί μου. Είναι άγνωστη. Δεν θες να ξέρεις? Δεν θες να ξέρεις? Αύριο το πρωί πάει στη μάνα της. Τι είναι αυτό τώρα? Ο Φώτης ήταν πάντα υπόδειγμα συζύγου. Ποτέ δεν μου έχει δώσει σημεία ότι ήταν άπιστος, ούτε κανένα δικαίωμα. Και εμφανίζεται αυτό το κορίτσι και λέει ότι είναι η εξώγαμη κόρη του. Απ' την άλλη, ποτέ δεν ξέρεις. Η τακτοποιημένη ζωή του Φώτη και της Δέσποινας Πιτσιλίδη αναστατώνεται από την απρόσμενη επίσκεψη μιας άγνωστης έφηβης που ισχυρίζεται ότι είναι η κόρη του Φώτη. Ο 45χρονος αρνείται ότι έχει οποιαδήποτε σχέση με το νεαρό κορίτσι, όμως η σύζυγός του διατηρεί τις επιφυλάξεις της. Κοιμήθηκε? Ναι, την έβαλα στη Σίλβιας. Το κοριτσάκι ήταν πάρα πολύ χάλια. Τα μάτια της κλείναν από την ίστα. Δεν μπορούσαμε να τη ρωτήσουμε και πολλά πράγματα. Δεν ήταν η κατάλληλη στιγμή. Αν είχα κόρη θα το ήξερα, έτσι δεν είναι? Θα το ήξερες. Θα το έλεγες όμως. Έλα ρε Δέσποινα, τώρα είναι δυνατόν? Έχεις καμιά εξήγηση πρόχειρη? Τι πρόχειρη εξήγηση ρε Δέσποινα, τι να σου πω, προφανώς λέει ψέματα. Και γιατί να πει ψέματα σε εμάς ειδικά, βρε Φώτη? Δεν ξέρω. Μάλιστα, δεν ξέρεις. Να σου πω, είναι δυνατόν να έχεις αμφιβολίες? Τα πάντα είναι δυνατά, Φώτη. Δεν έχω άλλη κόρη από τη Σίλβια. Αυτό το ξέρω. Και είμαι 100% σίγουρος. Ούτε έχω απατήσει ποτέ τη Δέσποινα. Καταλαβαίνω πως είναι μπερδεμένη, αλλά και εγώ μπερδεμένος είμαι. Δεν έχω ιδέα, στορκίζομαι. Τέλος πάντων, είμαι σίγουρος πως θα υπάρχει μια εξήγηση και θα τη βρούμε. Και τι θα κάνουμε με τη μικρή? Ας την ξεκουραστεί σήμερα και αύριο την πάμε στη μάνα της. Την οποία είσαι σίγουρος ότι δεν ξέρεις. Βρε Δέσποινα! Δεν θέλω να μου μπαίνουν ιδέες. Η αλήθεια είναι ότι ο Φώτης δεν μου έχει δώσει ποτέ δείγματα ότι ήταν άπιστος ή κάτι τέτοιο. Πάντως είναι χοντρό αυτό που συμβαίνει. Το σίγουρο είναι ότι η μικρή δεν μπορεί να είναι εδώ μεθαύριο που θα έρθουν τα παιδιά. Τι θα τους πω? Ο Φώτης και η Δέσποινα έχουν αποφασίσει ότι η φιλοξενία της άγνωστης έφηβης δεν μπορεί να ξεπεράσει το ένα βράδυ. Το επόμενο πρωί ετοιμάζονται να την συνοδεύσουν και πάλι στο σπίτι της. Μαρία, ετοιμάσου. Πρέπει να φύγουμε σε λίγο. Πού θα πάμε? Πρέπει να σε πάμε στη μητέρα σου. Δεν θέλω να ξαναπάω εκεί. Δεν γίνεται αλλιώς. Γιατί? Γιατί είναι η μητέρα σου, Μαρία, και θα ανησυχεί. Σιγά μην ανησυχεί. Ναι, αλλά κι εμείς είμαστε ξένοι άνθρωποι για σένα, Τι θα κάνεις εδώ πέρα, δεν μπορούμε να σε κρατάμε εδώ πέρα. Μα δεν είστε ξένοι άνθρωποι. Είσαι ο πατέρας μου. Εγώ πάω να ετοιμαστώ. Όσο και να μην το θέλω και να μην το πιστεύω, το να ακούς
ένα παιδί να λέει πατέρα τον άντρα σου, σου έρχεται κάπως. Όπως και να έχει πάντως, πρέπει να την πάμε στη μητέρα της. Το να μένει εδώ δεν κάνει καλό σε κανέναν. Σας γίνομαι βάρος, Όχι, δεν είναι αυτό, ρε παιδί μου, αλλά... Αυτό είναι. Και στη μάνα μου γίνομαι βάρος. Γι' αυτό με έχει βάλει να δουλεύω, για να λείπω από το σπίτι. Δουλεύεις, δεν πας σχολείο. Όχι, δεν προλαβαίνω. Πού μένεις? Στην Πετρούπολη. Μαρία μου, δυστυχώς είσαι πάρα πολύ μακριά για μένα. Θα πρέπει να σε πάει η Δέσποινα. Εγώ ήθελα να γνωριστούμε καλύτερα. Μαριά, ετοιμάσου σε παρακαλώ πολύ. Η επιμονή αυτού του κοριτσιού είναι τρομερή. Της είπαμε με όποιο τρόπο μπορούσαμε ότι κάνει λάθος. Αλλά αυτή εκεί. Δεν καταλαβαίνω πώς μπορεί να είναι τόσο σίγουρη για κάτι που δεν είναι αλήθεια. Μισή ώρα αργότερα η Δέσποινα συνοδεύει τη Μαρία στη διεύθυνση, όπου η 15χρονη ισχυρίζεται ότι ζει με τη μητέρα της. Δεν έχεις κλειδί? Έφυγα πολύ βιαστικά και τα άφησα σπίτι. Δεν είναι πάνω. Μάλλον όχι. Μήπως είναι στη δουλειά της? Δεν δουλεύει. Πάρ' την ένα τηλέφωνο. Δεν μου φτάνει όλα τα άλλα που κάνει η μάνα μου. Έχει και εγκόμενους. Κάθε φορά που τα πράγματα σκουραίνουν, πάει και μείνει εκεί και τους κλαίγεται. Μπορεί να κάνει και 2 μέρες να γυρίσει. Τίποτα, κλειστό. Τώρα τι θα κάνεις? Δεν ξέρω. Θα κάτσω εδώ να την περιμένω μάλλον. Σήκω, έλα πάμε. Σίγουρα. Έλα, σήκω. Χώρα. Δεν μπορούσα να την αφήσω μόνη της εκεί πέρα, έτσι, κορίτσι πράμα. Θα ήταν απάνθρωπο. Πάντως θύμωσα πάρα πολύ με τη μητέρα της. Τι σόη άνθρωπος είναι. Θα την κρατήσω μέχρι να επικοινωνήσουν τουλάχιστον. Μερικές ώρες αργότερα η Μαρία εξακολουθεί να μην μπορεί να επικοινωνήσει με τη μητέρα της και ακολουθεί τη Δέσποινα σε διάφορες από τις υποχρεώσεις της 43χρονης μητέρας προτού επιστρέψουν μαζί στο σπίτι. Άκου να σου πω λίγο. Ναι. Απόψε το βράδυ θα γυρίσουν τα παιδιά μου από μια εκδρομή που έχουν πάει. Έχω τη Σίλβια, ένα κοριτσάκι στην ηλικία σου και έχω και ένα πιο μικρό αγοράκι. Ωραία, θέλω να το γνωρίσω. Αν είσαι ακόμα εδώ το βράδυ που θα έρθουν, δεν θέλω να τους πεις τίποτα από όσα είπες σε μένα και το Φώτη χτες. Θέλετε να τους το πείτε εσείς? Όχι, Μαρία μου. Δεν θέλω να γίνει καμία συζήτηση για το θέμα. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Και τι θα τους πούμε? Δεν ξέρω. Κάτι θα βρω εγώ να πω. Και ό,τι πω εγώ, εσύ θα συμφωνείς. Εντάξει? Καλά, εντάξει. Ήταν πολύ περίεργο να πηγαίνω για ψώνια με τη Μαρία. Δεν ξέρω, αυτό το κορίτσι μου βγάζει κάτι πολύ αμήχανο. Και μόνο που σκέφτομαι ότι μπορεί πραγματικά να είναι κόρη του Φώτη, τρελαίνομαι. Θέλω απλά να φύγει από τη ζωή μας, να το ξεχάσουμε. Οι ώρες περνούν χωρίς κανένα σημείο ζωής από τη μητέρα της Μαρίας. Η Δέσποινα έχει ενημερώσει τον σύζυγό της για την κατάσταση και έτσι όταν το ίδιο βράδυ ο Φώτης επιστρέφει στο σπίτι μαζί με τα 2 παιδιά τους, δεν εκπλήσεται που βλέπει την 15χρονη στο σαλόνι του. Ελάτε να σας γνωρίσω κάποιον. Ελάτε. Λοιπόν, αυτή είναι η Μαρία. Είναι η κόρη μιας φίλης μου και θα μείνει μαζί μας απόψε. Α, ωραία. Γεια. Γεια σου, Μαρία. Τρέχετε, πλένετε χεράκι και ελάτε να φάμε. Γρήγορα. Θέλω να σου πω. Όταν η Δέσποινα μου είπε ότι η Μαρία θα ήταν ακόμα στο σπίτι όταν θα γυρίζαμε, στην αρχή αγχώθηκα πολύ. Το πρώτο που σκέφτηκα ήταν τα παιδιά μου. Δεν είχαμε ποτέ μυστικά από τα παιδιά μας. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση δεν μπορούσαμε να πούμε ό,τι ακριβώς συμβαίνει. Ρε Δέσποινα, δεν είναι πολύ περίεργο όλα αυτά? Εμένα μου λες. Δηλαδή, εμείς δεν ξέρουμε τίποτα για αυτό το κορίτσι. Ούτε το όνομά της καν δεν ξέρουμε. Μπορεί να είναι οτιδήποτε. Το ξέρω, αλλά τι να έκανα, να την άφηνα στον δρόμο έτσι μόνη? Όχι, εντάξει, εσύ έκανες πάρα πολύ καλά. Αλλά δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό για πολύ ακόμα, έτσι δεν είναι? Το ξέρω. Κοίταξε, ας μείνει εδώ απόψε και αύριο βλέπουμε. Όχι βλέπουμε. Αν και αύριο δεν έχουμε κανένα νέο, θα την πάμε στην αστυνομία. Γιατί? Τι γιατί? Είναι μικρό κορίτσι. Πού να την αφήσουμε στον δρόμο? Όχι. Και να σου πω, καλό ή κακό, κλείδωσε πάρα πολύ καλά σήμερα όλες τις πόρτες. Και βάλε και συναγερμό. Μην ξυπνήσουμε το πρωί και λείπει το μισό μας σπίτι, Η αλήθεια είναι ότι δεν το είχα σκεφτεί. Είναι βέβαια μια πιθανότητα. Τόσα γίνονται. Δεν θέλω να σκέφτομαι έτσι, αλλά δεν μπορώ και να μην ανησυχώ που αυτό το κορίτσι θα κοιμηθεί μαζί με τα παιδιά μου. Η Δέσποινα δεν καταφέρει να κοιμηθεί ήσυχα τη νύχτα εξαιτίας της παρουσίας της Μαρίας στο σπίτι τους.
Το επόμενο πρωί, η 43χρονη μητέρα είναι αποφασισμένη να ακολουθήσει την πρόταση του άντρα της και να απευθυνθεί στην αστυνομία. Όμως ένα τηλεφώνημα θα της αλλάξει τα σχέδια. Ναι. Ναι, ποια? Ναι, εδώ είναι. Πού το ξέρετε ότι ήταν μια Ελένη? Είναι, λέει, η μητέρα της Μαρίας. Ήξερε, λέει, που θα τη βρει γιατί της είχε αφήσει σημείωμα η Μαρία ότι θα είναι στον πατέρα της. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Είναι πράγματι κόρη του? Όχι, όχι, θα τη φέρω εγώ. Θα τη φέρω εγώ. Γεια. Η μάνα μου ήταν. Ναι. Και τι ήθελε? Σε περιμένει. Δίσου, φεύγουμε. Δεν ξέρω αν χαίρομαι που πήρε η μάνα μου τηλέφωνο. Μου άρεσε εδώ. Χθες βράδυ με τα παιδιά περάσαμε πολύ ωραία. Μακάρι να μπορούσα να μείνω 1-2 μέρες ακόμα. Μία ώρα αργότερα, η Δέσποινα φεύγει μαζί με τη Μαρία και τα 2 της παιδιά. Η 43χρονη σκοπεύει να συνοδεύσει την έφηβη στο σπίτι της μητέρας της. Εντάξει, δεν θα χαθούμε. Στη τελική σο είμαστε. Τι είμαστε? Τίποτα δεν είμαστε. Μαρία, τι είναι αυτά που λες? Εντάξει, μαμά, δεν είπε και τίποτα. Παιδάκι μου, σόι, ξέρεις τι είναι? Ναι, πλάκα μου κάνεις. Σόι εμείς με τη Μαρία από πού και ως πού. Λοιπόν, μπείτε τώρα στο αυτοκίνητο και ήσυχα. Έχω πονοκέφαλο. Αν είναι δυνατόν, προσπαθώ να σκεφτώ λογικά επιχειρήματα. Να σκεφτώ ότι όλο αυτό είναι ένα ψέμα. Πρέπει να μιλήσω με τη μητέρα της, να δω τι θα μου πει κι αυτή. Η Δέσποινα με τη Μαρία αφήνουν τα παιδιά στο σχολείο και μία ώρα αργότερα φτάνουν στο σπίτι της 15χρονης. Η 43χρονη θέλει να γνωρίσει την Ελένη και να διαπιστώσει αν οι ισχυρισμοί της σχετικά με τον Φώτη είναι αληθινοί. Μαρία, καλά, θα τα πούμε μετά εμείς. Μπορώ να περάσω? Πέρασα. Με το που την είδα μου έκανε πάρα πολύ άσχημη εντύπωση. Απεριποίητη, το σπίτι ακατάστατο. Άσε που μου φαίνεται ότι μύριζε αλκοόλ, πρωί-πρωί. Έχει δίκιο η Μαρία που έφυγε και δεν θέλει να γυρίσει. Μα είναι δυνατόν να με έχει απατήσει ο Φώτης με μια τέτοια γυναίκα? Η κόρη σας μας αναστάτωσε οικογενειακώς χθες, με αυτά που είπε. Για το Φώτη? Ναι, τι είναι αυτά? Αλήθεια είναι. Κόρη του είναι. Με το Φώτη είμαστε παντρεμένοι 16 χρόνια. Και τι με αυτό? Δεν είναι τέτοιος άνθρωπος ο Φώτης. Τον ξέρεις τόσο καλά τον άντρα σου. Ήταν σχέδιο απογοήτευση η κουβέντα με αυτή τη γυναίκα. Προσπαθούσα να καταλάβω αν λέει αλήθεια, αλλά δεν μπορούσα. Η ίδια πάντως φαίνεται απόλυτα σίγουρη για ό,τι λέει. Ο Φώτης ορκίζεται ότι δεν σας ξέρει. Ναι, γιατί δεν ξέρει τον Μπιλμπίλη. Ξέρει το όνομα του άντρα μου. Του άντρα σου? Ναι. Ήμουν παντρεμένη τότε. Πολλά πράγματα ήμουν, αλλά τέλος πάντων. Για ρώτα τον άμα του λέει κάτι το Ελένη Κουρμαδιά. Εγώ είμαι σίγουρη ότι... Καλά, άσε. Η σιγουριά θα σε φάει. Εγώ πάντως δεν σε πιστεύω. Δικαίωμά σου. Της ήρθε κεραμίδα, έτσι. Τι να της πω όμως, ψέματα? Κάποιανό παιδί είναι η Μαρία. Δεν φύτρωσε. Και ξέρω ακριβώς ποιανού είναι. Τώρα, αν αυτός θα αναλάβει τις ευθύνες του, είναι δικό του θέμα. Πρέπει όμως. Όπως έστρωσε, θα κοιμηθεί. Η επίσκεψη στο σπίτι της Ελένης, αλλά και όσα συζήτησαν οι δύο γυναίκες, επηρεάζουν τη διάθεση της Δέσποινας. Το ίδιο βράδυ ο Φώτης έρχεται σε δύσκολη θέση όταν προσπαθεί να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Εσύ δεν θα την πίστευες? Εγώ σου έχω εμπιστοσύνη. Φώτη, δεν ήρθε κανένα παιδάκι να ισχυριστεί ότι είναι δικό μου. Δέσποινα, σκέψου λίγο λογικά, ρε Δέσποινα. Λογικά σκέφτομαι, Φώτη μου, λογικότατα και άκρη δεν βρίσκω. Από πού και ως πού, παιδί μου, να πάρει γυναίκα εδώ να ψάχνει το παιδί της? Μπορεί να είναι τίποτα οργανωμένο. Μη φωνάζεις. Και τι οργανωμένο, μωρέ, εσένα βάλανε στο μάτι? Τι να σου πω, αφού σου λέω ότι ξέρω τη γυναίκα, δεν την ξέρω αυτή τη γυναίκα. Δεν την ξέρεις? Δεν σε πιστεύω. Και δεν μπορώ να την πείσω ότι δεν έχει κανένα λόγο ούτε να ζηλεύει ούτε να ανησυχεί. Αυτή η γυναίκα την έχει επηρεάσει. Αυτό που μου τη δίνει περισσότερο είναι ότι έχει αμφιβολίες για μένα. Και είναι πολύ άδικο αυτό μετά από 16 χρόνια αφοσίωσης. Και τι θες αποδείξεις? Θα κάνεις ένα τεστ πατρότητας, ας πούμε. Τεστ πατρότητας? Ρε Δέσποινα, είσαι σοβαρή? Δηλαδή τόσο γρήγορα φτάσαμε στο τεστ πατρότητας? Δεν σου έχω δώσει εγώ τέτοιο δικαίωμα. Φώτη, πρέπει να με καταλάβεις. Τι να καταλάβω, ρε Δέσποινα? Εγώ είμαι άντρας, το ξέχασες? Εντάξει, άστο. Άστο. Δέσποινα, τι να αφήσω, ρε Δέσποινα? Έχει χάρη που είναι μέσα τα παιδιά, Φώτη. Δεν ξέρω τι να πιστέψω. Είμαι πολύ μπερδεμένη. Από τη μία έχει δίκιο ο Φώτης που λέει ότι δεν μου έχει δώσει ποτέ δικαίωμα. Από την άλλη όμως, πώς μπορώ να είμαι σίγουρη? Πρέπει να ηρεμήσω για να το αντιμετωπίσω ψύχραιμα. Η Δέσποινα ελπίζει ότι ο γάμος και η οικογένειά της δεν θα μπουν σε περισσότερες περιπέτειες μετά την επιστροφή της Μαρίας στη μητέρα της. Όμως 2 μέρες αργότερα αυτές οι ελπίδες θα διαψευστούν. Μαρία, τι κάνεις, από πότε είσαι εδώ? Ήρθα το πρωί. Γιατί, τι έγινε?
Προχθές που είχατε έρθει στο σπίτι, η μαμά άρχισε να φωνάζει και έκανε μεγάλη φασαρία. Πήγε να με χτυπήσει κιόλας. Αλλά πάλι καλά της ξέφυγα. Κοίταξε να δεις, είναι μητέρα σου. Πρέπει να βρείτε κάποια λύση. Όχι, εγώ εκεί δεν ξαναπατάω. Προτιμώ να κάτσω εδώ έξω στο παγκάκι. Και γιατί ήρθες εδώ? Δεν έχω που άλλο να πάω, μόνο τον παπά μου σκέφτηκα. Μαράκι μου, δεν ξέρουμε σίγουρα αν ο Φώτης είναι πατέρα σου. Κατάλαβα. Δηλαδή ούτε εσείς με θέλετε, ούτε πατέρα έχω. Έλα, μη λες τέτοια. Θα έρθεις μαζί μου.